και πέτρες. Υπάρχει κόσμος ο οποίος γλίστρισε στον βρεμένο δρόμο, ποδοπατήθηκε από άλλους, επικράτησε ένα κομβούσιο για πάρα πολλή ώρα εδώ στην πλατεία Συντάγματος, και αυτή τη στιγμή αρκετός κόσμος έχει υποχωρήσει στην πλατεία Ερμού, όπου υπάρχει συμπλοκή των πολιτών με τους αστυνομικούς, τους ζητάνε να ταχθούν με το μέρος τους και εκεί υπάρχουν και πρώτες συλλήψεις και προσαγωγές. Ναι, τώρα βεβαίως, Σπύρο Λάμπρου, δεν ξέρω αν οι αστυνομικοί μπορούν να ταχθούν με το μέρος κάποιου. Εγώ βλέπω ανθρώπους οι οποίοι πετούν μολότοφ και τους πετούν στους αστυνομικούς. Άρα δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποια συζήτηση σύμπνοιας. Διακόπτω να πάμε στον κύριο Στουρνάρα να κάνει δηλώσει για το θέμα. Απέτηση όλης της κοινωνίας. Είπατε περί Τρόικας, ψευδές και άθλιο και πάνω απ' όλα λαϊκίστικο. Ο ΣΥΡΙΖΑ και οι ανεξάρτητοι Έλληνες όχι μόνο αγκάλιασαν μια προνομιούχα ομάδα για κομματικούς λόγους, αλλά έφτασαν στο σημείο να υποδείξουν στη συνδικαλιστική ηγεσία των υπαλλήλων της Βουλής να κηρύξουν στάση στο ναό της Δημοκρατίας. Τους καταγγέλνουμε. Είμαι υποχρεωμένος λόγω του μεγάλου διακυβεύματος, Κύριε συνάδελφε, παρακαλώ να ολοκληρώσει ο κύριος Υπουργός. Είμαι υποχρεωμένος λόγω αυτών που διακυβεύουμε απόψε και του κατεπήγοντος να αποσύρω τη συγκεκριμένη νομοτεχνική βελτίωση. Όποιος έχει μάτια βλέπει. Θα επανέλθουμε με νομοτεχνική βελτίωση, η οποία θα επανέλθουμε με... Κύριε συνάδελφε, να ολοκληρώσει ο κύριος Υπουργός. Να το επαναλάβω γιατί δεν ακούσατε. Επαναλαμβάνω λοιπόν και λέω ότι η τροποποίηση που κατέθεσα μόλις πριν και αφορά στους υπαλλήλους της Βουλής και στα μυθολόγια τους είναι αποκλειστικά και μόνο κυβερνητική επιλογή. Και δεν είναι απλά επιλογή, είναι απέτηση όλης της κοινωνίας. Είπατε περί Τρόικας, ψευδές και άθλιο και πάνω απ' όλα λαϊκίστικο. Ο ΣΥΡΙΖΑ και οι ανεξάρτητοι Έλληνες όχι μόνο αγκάλιασαν μια προνομιούχα ομάδα για κομματικούς λόγους, αλλά έφτασαν στο σημείο να υποδείξουν Κύριε συνάδελφε, αλλά έφτασαν στο σημείο να υποδείξουν στη συνδικαλιστική τους ηγεσία των υπαλλήλων της Βουλής να υποδείξουν στη συνδικαλιστική ηγεσία των υπαλλήλων της Βουλής. Κύριε συνάδελφοι, σας παρακαλώ να ολοκληρώσει. Κύριε Κουίκ, να ολοκληρώσει ο κύριος Υπουργός και μετά θα πάρετε τον λόγο. Δημοκρατίας. Τους καταγγέλνουμε. Είμαι υποχρεωμένος λόγω όλων αυτών που διακυβεύουμε απόψε και του κατεπήγοντος να αποσύρω τη συγκεκριμένη νομοτεχνική βελτίωση και να φέρουμε άλλη όπου θα εναρμονίσουμε τον κανονισμό της Βουλής με το τι ισχύει στα μισθολόγια του δημόσιου τομέα. Όποιος έχει μάτια βλέπει.